Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Μπλάνο, τον Διευθυντή της Δασικής Υπηρεσίας Κορύφου. Κύριε Μπλάνο, καλημέρα σας. Καλή σας ημέρα. Κύριε Μπλάνο, με αφορμή μια αποκρουστική εικόνα την οποία βλέπουμε στα πεκοδάσια όλη της Κορυφαίας, θα θέλαμε τη δική σας την άποψη σαν πλέον αρμόδιος, για να μας πείτε τι γίνεται, γιατί έχουν τα πέφκα μας αυτή την γκριζοπράσινη όψη. Οφείλεται στην κάμπια. Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε, δεν είναι σε όλη την Κορυνθία, είναι σε κατατόπους όπως είναι στην περιοχή των Γερανίων. Ναι. Ο λόγος για τον οποίο αυτή τη στιγμή εμφανίζουν μια γκριζοπράσινη μορφή τα πευκοδάση της περιοχής είναι η πευκοκάμπια, η οποία αυτό το διάστημα από τον Γενάρη μέχρι και τον Απρίλιο αρχίζει, βγαίνει από τα κουκούλια τα οποία ήταν το χειμώνα, κατεβαίνει προς τα κάτω, τρώει εντωμεταξύ για να επιβιώσει τις πευκοβελόνες μέχρι να κατέβει κάτω στο έδαφος για να μπει μέσα στο χώμα, να γίνει προνύμφη και να ξεκινήσει ο νέος βιολογικός κύκλος. Να γίνει πεταλούδα. Ορίστε. Για να γίνει πεταλούδα. Ναι, να γίνει πεταλούδα και να αρχίσει πάλι τον Αύγουστο να γίνει πρώτα η αρσενική, μετά να ζευγάρωσουμε τη φυγή, να έχουμε πάλι τον ίδιο βιολογικό κύκλο. Βέβαια είναι αλήθεια ότι η πευκοκάμπια έχει εμφανιστεί πάνω στη γη πριν καν την εμφάνιση του ανθρώπου. Μάλιστα. Υπάρχουν πολύ παλιές καταγραφές. Άρα μην ανησυχεί ο κόσμος ότι θα ξεραθούν τα πευκοδάση. Απλά είναι ένα θέμα μείωσης της αξίας, της περιβαλλοντικής τους αξίας μέχρι να επαναληφθεί και να ξαναβγάλουν καινούριες βελόνες και ένα αισθητικό αποτέλεσμα όχι ιδιαίτερα καλό. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Πλάνο. Αυτό τώρα το φαινόμενο της αύξησης, της υπεράξησης των πευκοκαμπιών, όπως μας είπατε, οφείλεται στην κλιματική αλλαγή, δηλαδή... Κοιτάξτε, είναι πάρα πολλοί λόγοι. Είναι και η κλιματική αλλαγή. Παρακαλώ να καταλάβουν και αναγνώστες μας. Ναι, είναι πάρα πολλοί παράγοντες. Ένας είναι η κλιματική αλλαγή. Φανταστείτε ότι ενώ ήταν προνόμιο εντός εισαγωγικών η πευκοκάμπια να είναι στα δάση της Χαλεπίου Πεύχης, και ιδιαίτερα στην Ελλάδα, ναι, τώρα έχει αρχίσει και ανεβαίνει προς τα πάνω και στην Ουγγαρία και στην Αυστρία λόγω της κλιματικής αλλαγής και της αλλαγής των θερμοκρασιών. Ένας δεύτερος παράγοντας είναι η αλλαγή, το σπάσιμο της τροφικής αλυσίδας. Τα φυτοφάρμακα τα οποία εξαφάνισαν κάποια είδη πουλιών τα οποία τρώγανε τις κάμπιες. Μάλιστα, ποια φύλλα είναι αυτά. Ο κούκος, οι κίσες, τα κοράκια. Ή αν θέλετε από εκεί και πέρα τα αυγά να τα τρώνε οι νυχτερίδες. Υπάρχουν διάφορα είδη πουλιών που τρέφονται μέσα από τις κάμπιες. Μάλιστα. Οπότε να μην ανησυχεί ο κόσμος. Εκείνο το οποίο πρέπει να προσέχουμε όμως, όσοι πάμε σε περιοχές που υπάρχουν ήδη προσβολές από την πευκοκάμπια, να μην ερχόμαστε σε επαφή μαζί, γιατί ξέρετε αυτό δημιουργεί διάφορες αλλεργίες με αποτέλεσμα να πηγαίνουμε μετά στους γιατρούς και στα φαρμακεία για τέτοιο. Καλό θα είναι να μην ερχόμαστε σε επαφή. Να αποφεύγουμε δηλαδή τις επαφές. Βέβαια ευτυχώς στον αστικό ιστό δεν έχουμε τέτοιου είδους προβλήματα. Όπως παλιότερα είχαμε στο δάσος του Σέξου στη Θεσσαλονίκη. Εδώ ακόμα δεν έχουμε τέτοια προβλήματα. Θα με ρωτήσετε βέβαια σίγουρα γιατί και πώς μπορεί να γίνει η καταπολέμησή της. Ήταν η επόμενη ερώτηση. Είναι η επόμενη ερώτηση. Ναι, γιατί σίγουρα όλο τον κόσμο αυτό δεν ενδιαφέρει. Ναι. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλοί τρόποι καταπολέμησης της πευκοκάμπιας και της εξάπλωσης. Ναι. Ένας είναι μηχανικός τρόπος. Μηχανικός τρόπος τι εννοούμε. Εκεί που υπάρχουν τα κουκούλια, τα γνωστά κουκούλια με την δέντια, τα κόβουμε και τα τραβάμε μακριά και τα καίμε. Που έχουν μέσα όλα τα αυγά, προτού αρχίσουν να βγαίνουν οι πευκοκάμπιες. Ένας δεύτερος τρόπος είναι η χημική καταπολέμηση, η οποία πλέον δεν ενδείκνυται. Γιατί είναι και κατά για το περιβάλλοντος, δεν σας ακούω καλά. Λέω με τα χημικά θα κάνουμε μεγαλύτερη ζημιά. Ακριβώς. Θα έχουμε άλλου είδους προβλήματα και αποφεύγεται και πλέον δεν χρησιμοποιείται. Okay. Βέβαια υπάρχει και η βιολογική καταπολέμηση με βάκυλο. Ο βάκυλος είναι ένα βιολογικό, αν θέλετε, φάρμακο το οποίο δημιουργεί κρυστάλλους και όταν η πευκοκάμπια βγει το βράδυ να φάει, μάλιστα, να φάει τις βελόνες, τότε τρώει μαζί και το κρύσταλλο και πεθαίνει. Μάλιστα.
Αυτός είναι ένας τρόπος μιας καταπολέμησης. Βέβαια πάντα μιλάμε για πεύκα τα οποία είναι μέσα στα σχολεία, πεύκα μέσα είναι σε πάρκα εντός του οικιστικού ιστού, που εκεί αν θέλετε υπάρχουν προβλήματα. Μάλιστα. Για τον κόσμο με αλλεργίες και τέτοια. Τώρα σε ένα πεύκο δάσος το οποίο βρίσκεται μακριά από τον χώρο, από τον οικιστικό ιστό, αυτό θα επανέλθει. Μάλιστα. Θα επανέλθει. Mm-hmm. Βέβαια, θα μειωθεί η αισθητική του άποψη, όπως λέγαμε προηγουμένως, αλλά θα επανέλθει σιγά σιγά πάλι με τη νέα χρονιά, αν δεν έχουμε πάλι προσβολή από πευκοκάμπια. Αν κάνει δηλαδή τώρα από ό,τι καταλαβαίνω, επειδή είναι και το θέμα της ξηρασίας από ό,τι αντιλαμβάνομαι, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, η ξηρασία είναι μέσα στην κλιματική αλλαγή. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι αποκλειστικά μόνο ξηρασία. Άμα ήταν ξηρασία θα ξερωνόντουσαν τα πεύκα. Ναι. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα άλλο φαινόμενο, το οποίο είναι περιοδικό, ξέρετε, δεν είναι μόνο η πευκοκάμπια, υπάρχουν και οι λιμάντριες, υπάρχουν και διάφορα άλλα τέτοιες επιδημίες, να το πούμε εντός εισαγωγικών. Μάλιστα. Πιστεύω ότι δεν θα υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα. Απλά να σας πω και κάτι άλλο ακόμα, εκτός από το ότι κάποιοι πλέον που βγάζουν τα κατοικίδια τους βόλτα, όταν είναι κοντά σε δάση που έχουν πευκοκάμπια, ιδιαίτερα οι σκύλοι, όταν η πευκοκάμπια κατεβαίνει από τα δέντρα, περνάει στον δρόμο και ψάχνει να βρει μαλακό έδαφος για να μπει μέσα στο έδαφος στα 8-10 εκατοστά, να ξαναγίνει η προνύμφη. Μάλιστα. Βγαίνει στον δρόμο. Εκεί είναι μια είδους λιτανία, το λέμε εμείς. Ναι. Καταλάβατε, μία πίσω από την άλλη. Γραμμές που κάνουν. Ναι, το έχετε δει. Εκεί να προσέξουν πάρα πολύ, ειδικά επειδή οι σκύλοι έχουν την τάση να πάνε να μυρίζουν. Ναι, είναι και αυτό. Ζώα. Να τα προσέχουν, γιατί μετά θα δημιουργήσουν αλλεργίες και στο σκύλο, ειδικά στο στόμα του. Μάλιστα. Ωραία, κύριε Μπλάντ, νομίζω ότι με καλύψατε στο θέμα της κάμπιας, αλλά επειδή σας βρήκαμε σήμερα στο τηλέφωνο, θα ήθελα να ρωτήσω κάτι άλλο. Εδώ βλέπουμε σε κάποια δημοσιεύματα στο διαδίκτυο για το σκαθάρι το οποίο έχει χτυπήσει τη Θάσο. Έχουμε τέτοιο θέμα και εμείς εδώ στην Κορινθία? Όχι, από ό,τι γνωρίζω, όχι. Δεν έχει υπάρξει περιστατικό δηλαδή? Όχι. Από ό,τι τουλάχιστον δεν έχει πέσει στην αντίληψή μας κάτι τέτοιο. Okay, νομίζω ότι με καλύψατε πλήρως, κύριε Μπλάνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλή μέρα. Καλή συνέχεια. Γεια σας.